Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα πάμε να δούμε πώς γίνεται η διαίρεση, δεδομένου ότι πολλοί από εσάς έχετε χρόνια να κάνετε εξάσκηση και σας αγχώνει λίγο. Θα πάμε να δούμε μια δύσκολη διαίρεση που έχει πέσει στις αρχές οικονομικής θεωρίας του 2021, όπου οι μαθητές τότε έπρεπε να υπολογίσουν το κατακεφαλήν πραγματικό ΑΕΠ κάνοντας τη διαίρεση 920 εκατομμύρια δια 55.000. Πριν ξεκινήσουμε την κάθετη διαίρεση θα πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε μία απλοποίηση. Θα σβήσουμε 3 μηδενικά πάνω και 3 μηδενικά κάτω. Οπότε η διαίρεση που μένει να κάνουμε είναι 920.000 δια το 55. Κάνουμε τον μηχανισμό της διαίρεσης και έχουμε τον διαιρεταίο και τον διαιρέτη. Ξεκινάμε λέγοντας ότι ο διαιρέτης έχει δύο ψηφία, τονίζουμε δύο ψηφία στον διαιρέτη, άρα και δύο ψηφία στον διαιρεταίο. Και σκεφτόμαστε πόσες φορές χωράει το 55 στο 92, μία φορά. Μία 55, 92 πλην 55 στη συνέχεια, πηγαίνουμε, κάνουμε την πράξη, κάνει 37. Το 55 στο 37 δεν χωράει, τονίζουμε ένα ψηφίο, κατεβάζουμε ένα μηδενικό, το 55 τώρα πρέπει να δούμε πόσες φορές χωράει στο 370. Εδώ πέρα κάνουμε δοκιμές, σε αυτό βοηθούν αρκετά οι στρογγυλοποιήσεις, δηλαδή σκεφτόμαστε για παράδειγμα το 50 πόσες φορές χωράει ας πούμε στο 400 ή στο 350, έτσι ώστε να μας βοηθήσει στις δοκιμές μας. Το 55 γενικά χωράει 6 φορές στο 370, οπότε κάνουμε 6 επί 55 που κάνει 330. 370 πλην 330 μας κάνει 40. Κατεβάζουμε άλλο ένα μηδενικό και σκεφτόμαστε τώρα πόσες φορές χωράει το 55 στο 400 που χωράει 7 φορές. Εδώ πέρα η πράξη μας κάνει 385, 400 πλην 385 μας αφήνει υπόλοιπο 15. Κατεβάζουμε άλλο ένα μηδενικό, το 55 στο 150 χωράει 2 φορές, οπότε 150 μείον 110 κάνει 40. Κατεβάζουμε άλλο ένα μηδενικό, σκεφτόμαστε το 55 στο 400 πόσες φορές χωράει, είχαμε πει 7 φορές, κάνουμε την πράξη, 400 πλην 385 κάνει 15, τώρα στη συνέχεια η διαίρεση αυτή μας δίνει υπόλοιπο 15, αλλά συνεχίζουμε μέχρι δύο δεκαδικά ψηφία πάντα στις εξετάσεις μας και χωρίς να μας το ζητούν. Οπότε το 55 στο 15 δεν χωράει, δεν έχω κάποιο άλλο μηδενικό να κατεβάσω, βάζω ένα μηδενικό στο υπόλοιπο και υποδιαστολή στο πηλίκο. Και σκέφτομαι το 55 πόσες φορές χωράει στο 150, χωράει 2 φορές, μας κάνει 110, μας μένει 40. Στη συνέχεια το 55 στο 40 δεν χωράει, θα βάλω άλλο ένα μηδενικό εδώ, αυτό αφήνει ανεπηρέαστο το πηλίκο μας, δηλαδή δεν σκέφτομαι να βάλω κάποιο 0 εδώ πέρα. Εδώ πέρα θα έπρεπε να βάλω 0 στην περίπτωση που το 55 δεν χωρούσε στο 400 και έπρεπε εδώ να βάλω άλλο ένα μηδενικό. Δηλαδή το ένα μηδενικό που έβαλα δεν αρκούσε και έπρεπε να τονίσω να βάλω και άλλο. Τότε θα βάζαμε ένα επιπλέον μηδενικό. Σε αυτή την περίπτωση είμαστε καλυμμένοι, οπότε λέμε το 55 στο 400 πόσες φορές χωράει. Χωράει 7 φορές όπως είδαμε και πριν και με αυτόν τον τρόπο τελειώνει η διαίρεσή μας.